μαρτύρησαν πολύ οι Αποστολικοί πατέρες, Άγιοι και Απολογητές, ζήσανε δύσκολες ημέρες, τον διωγμό του Τραϊανού και του φρικτού Διοκλητιανού, στον λιονταριών τα δόντια, το κορμί του χριστιανού. Επιστολές γραφτήκανε και βιβλία με σοφία, την αμαρτία απαρνηθήκανε, γεννήσανε την θεολογία, τις αιρέσεις πολεμήσανε με τον λόγο του Κυρίου, την τριαδικότητα εξηγήσανε για χάρη του ποιμνίου. Διαφωνίες πολλές υπήρξανε για την ταυτότητα του Ιησού, νεστοριανοί, μονοφυσίτες και οπαδοί του αριανισμού. Η πλάνη ισχυρή τους χριστιανούς διχάζει, ασυμφωνία πνευματική τον κόσμο όλο αλλάζει. 3 ιεράρχες δώσανε, μάχη φοβερή, πύρινος ο λόγος τους και σκέψη καθαρή. Ο Βασίλειος ο Μέγας και ο Γρηγόριος ο Ναζιανζινός, ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος και αυτός ρήτορας μοναδικός. Στους πατέρες εναντιώθηκαν γνωστική, αιρετική, διαστρεβλωμένη θεολογία προσπαθεί να επεκταθεί. Όμως οι γίγαντες της πίστης είχαν πνεύμα Άγιο, κατατροπώναν τον εχθρό στις πλάνης το μουράγιο. Ονόματα σπουδαία όπως ο Ειρηναίος της Λιών, που με επιχειρήματα απορρίπτει την θεολογία των γνωστικών, άλλοι όπως ο Ιγνάτιος, επίσκοπος Αντιοχίας, με τις 7 επιστολές της χριστιανικής διδασκαλίας, του Οριγένη τα γραπτά, έργα εξηγητικά, και του Εφρέμη ύμνη, ποίηματα λυτρωτικά. Χριστιανοί πατέρες αφήσανε κληρονομιά, για του Χριστού τη βασιλεία αντέξανε δεινά πολλά.